Μην τρομάζετε, δεν θα τραγουδήσω εγώ. Απλά επειδή η βραδιά είναι σήμερα είναι για το δημοτικό τραγούδι, είναι για χορό και για γλέντι, θα πω λίγα πράγματα και ευχάριστα. Θα ήθελα καταρχάς λέγομαι Νίκος Μανούσης, είμαι ο πρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου και μιλώ εκ μέρους του Πολιτιστικού Συλλόγου Βουλγαρελίου. Θα ήθελα καταρχάς να ευχαριστήσω την ομάδα τη χθεσινή των αιμοδοτών που έδωσαν αίμα. Μπράβο τους, γιατί η αιμοδοσία, το αίμα που δώσανε, σώζει ζωές. Μπράβο στα παιδιά που ήρθαν και δώσαν αίμα χθες. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τους γειτόνους για την κατανόηση που δείχνουν για να γλεντήσουμε εμείς απόψε, εδώ πέρα, που θα μας αντέξουν λιγάκι. Θα ήθελα να ευχαριστήσω επίσης όσους βοήθησαν να γίνει αυτό το πανηγύρι και για όλες τις εκδηλώσεις που έχουμε ακόμη στο χωριό. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Οι εκδηλώσεις που έχουμε να κάνουμε ακόμη είναι την Παρασκευή, μια λαϊκορεμπέτικη βραδιά πολύ όμορφη. Την Κυριακή 14 του μήνα παίζουν τα παιδιά μπάσκετ της περιοχής και τις 18 του μήνα Αυγούστου έχει το μουσικό, η απόφοιτη του Μουσικού Λύκειου Παλίνης θα παίξουν έντεχνο λαϊκό τραγούδι. Πολύ όμορφο τραγούδι. Πάρα πολύ καλό. Θα ήθελα τώρα, για να συντομεύσω έτσι την ημέρα, να ευχαριστήσω καταρχάς την ορχήστρα μας για την τιμή που η οποία μας κάνανε και η οποία αποτελείται από τον Πλαστήρα Ηλία, κλαρίνο και τραγούδι, από τον Κόγκο τον Γιώργο βιολί, από τον Κωνσταντή τον Δημήτρη λαούτο και τραγούδι και από τον Ζώη τον Διονύση Κουστά. Θα μας τραγουδήσουν, θα μας κάνουν θα περάσουν μια πολύ όμορφη βραδιά. Σας ευχαριστώ, καλή διασκέδαση. Να είστε πάντα καλά και υγεία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω το χορευτικό του χωριού μας. Τα μικρά παιδιά που είδατε και αυτό που θα ακολουθήσει από τους μεγάλους. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την επίδειξη που θα μας δείξουν τώρα με τους χορούς τους. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ.